Υπάρχουν πέτρες που γεννιούνται στη σιωπή των βουνών και άλλες από την υπομονή των νερών. Ο Μολδαβίτης όμως γεννιέται από τη φωτιά του ουρανού. Δεν είναι δημιούργημα της γης, αλλά καρπός της συνάντησης ενός μετεωρίτη με τον πλανήτη μας, μια έκρηξη από λάβα και φως που δημιούργησε κάτι μοναδικό. Το βαθύ πράσινο του Μολδαβίτη δεν είναι απλώς χρώμα, είναι μια ζωντανή δόνηση. Η υφή του, χαραγμένη από μια κοσμική δύναμη, μοιάζει με ανάμνηση από όνειρο που η γη έχει ξεχάσει. Όταν τον αγγίζεις, δεν σε ηρεμεί, σε ταρακουνά. Ο Μολδαβίτης δεν περιμένει να τον καταλάβεις, έρχεται να σου ανοίξει πύλες που ίσως δεν γνώριζες. Δεν δίνει απαντήσεις, αλλά γεννά ερωτήματα που καίνε. Είναι μια φλόγα που ψιθυρίζει. Ήρθε η ώρα. Γεννήθηκε πριν εκατομμύρια χρόνια, όταν ένας τεράστιος μετεωρίτης έπεσε στην περιοχή Nordlinger Ris. Η πρόσκρουση έλειωσε τα πετρώματα και δημιούργησε πράσινα γυαλιστερά θράψματα που διασκορπίστηκαν στη Νότια Βοημία και Μοραβία, μέρη που ακόμα κρύβουν θησαυρούς. Κάθε Μολδαβίτης είναι μοναδικός, ένας χάρτης και αγγελιοφόρος. Στον Μεσαίωνα θεωρούνταν πως ήταν το υλικό του Αγίου Δισκοποτήρου, πέτρα σταλμένη από αγγέλους και κρατούμενη μόνο από τους έτοιμους να την καταλάβουν. Για τους αλχημιστές ήταν πύλη ανάμεσα στους κόσμους, φορούμενος μόνο από όσους επιδίωκαν τη μεταμόρφωση, από το σκοτάδι στο φως. Οι δριίδες τον χρησιμοποιούσαν σε τελετές κάτω από το φεγγάρι, για επικλήσεις και οραματισμούς. Λέγεται πως ο Μολδαβίτης δεν μένει σε κάποιον που δεν είναι έτοιμος, χάνεται ή σπάει, γιατί είναι συνείδηση που επιλέγει. Η ενέργειά του είναι έντονη και ζωντανή. Μπορεί να νιώσεις θερμότητα, σφίξιμο στην καρδιά ή ζάλι. Φέρνει στην επιφάνεια κρυμμένα συναισθήματα και σε φέρνει αντιμέτωπο με την αλήθεια που δεν έρχεται πάντα ήπια. Δουλεύει κυρίως με το τσάκρα της καρδιάς, αλλά και με τα ανώτερα, το τρίτο μάτι, το στέμμα και το αστέρι της ψυχής. Δεν προσφέρει προσωρινή ανακούφιση, αλλά καθαρμό και άνοιγμα στην διαίσθηση και μνήμη των προγόνων. Χρησιμοποιείται σε θεραπείες με σεβασμό, συχνά σε βαθιές μεταμορφώσεις όπου πρέπει να θεραπευτεί η τραυματική μνήμη. Απαιτεί προσοχή στην αρχή, γιατί η έντονη ενέργειά του προκαλεί γρήγορες αλλαγές. Τα ακατέργαστα θραύσματα είναι πιο δυνατά, με φυσικές άκρες, σαν φύλλα από άλλο κόσμο. Τα κοσμήματα με Μολδαβίτη είναι σύμβολα εσωτερικής επιλογής, για αυθεντικότητα και ζωντάνια. Το μενταγιόν στην καρδιά γίνεται φάρος που σε οδηγεί στο παρόν και ανοίγει πύλες προς το άπειρο. Η ευθραυστότητά του δεν είναι αδυναμία, αλλά μάθημα. Η πραγματική δύναμη δεν χρειάζεται πανοπλία. Ο Μολδαβίτης μπορεί να σπάσει ή να χαραχθεί, αλλά αυτό δείχνει ότι το φως που φέρει είναι ιερό και πρέπει να προστατεύεται. Δεν υπόσχεται εύκολους δρόμους, αλλά δείχνει ότι εσύ κρατάς τη δύναμη να προχωρήσεις. Δεν δίνει απαντήσεις, ανάβει ερωτήματα που σε ξυπνούν. Όταν τον φοράς, γίνεσαι πιο ζωντανός. Η πράσινη σιωπή του σου θυμίζει ότι ήσουν αστέρι που ήρθε να λάμψει, όχι με πόνο, αλλά με αλήθεια. Σε έναν κόσμο που ξεχνά, ο Μολδαβίτης φέρνει αφύπνιση. Σε έναν κόσμο που φορά μάσκες, προσφέρει αυθεντικότητα. Σε έναν κόσμο που φοβάται αλλαγές, είναι η φλόγα που λέει «Ήρθε η ώρα». Αν θέλεις να ανακαλύψεις τη μαγεία του Μολδαβίτη και άλλων μοναδικών κρυστάλλων, κάνε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας και μπες στην κοινότητά μας. Επισκέψου το druzy.gr για να δεις τη συλλογή μας και να βρεις τον κρύσταλλο που θα αλλάξει τη ζωή σου. Μη διστάσεις να μοιραστείς την εμπειρία σου ή να κάνεις τις ερωτήσεις σου στα σχόλια. Είμαστε εδώ για να σε στηρίξουμε σε κάθε βήμα του πνευματικού σου ταξιδιού. Σε ευχαριστούμε που είσαι μέρος αυτής της διαδρομής προς την αυθεντικότητα και την εσωτερική μεταμόρφωση.